Τα προειδοποιητικά καμπανάκια πληθαίνουν, οι κίνδυνοι μεγαλώνουν, οι λύσεις αναζητούνται. Το δημογραφικό απειλεί τη χώρα, την οικονομία, τα ασφαλιστικά ταμεία. Το Ταμείο Αλληλοβοήθειας Υπαλλήλων Φαρμακευτικών Εργασιών και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής οργανώνουν μία ακόμα σημαντική επιστημονική ημερίδα με θέμα «Η συμβολή της δημόσιας και ιδιωτικής συμπληρωματικής ασφάλισης στην αντιμετώπιση της δημογραφικής κρίσης». Στελέχη της κοινωνικής, επαγγελματικής και ιδιωτικής ασφάλισης, πανεπιστημιακοί, ειδικοί της δημογραφικής πολιτικής και εκπρόσωποι των κοινωνικών εταίρων καταθέτουν τις προτάσεις τους για την αντιμετώπιση ενός κρίσιμου εθνικού θέματος. Την 5η, 19 Φεβρουαρίου, στις 9 το πρωί, στο ξενοδοχείο Wyndham Grand Athens, αναζητούμε ουσιαστικές απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα.